Γεμίσατε με τις ευλογίες της Γερμανίας και της Γαλλίας λαθρομετανάστες στις χώρες μας. Πληρώνουμε το Ισλάμ που μας μισεί από το ιστέρημά μας για να μας μετατρέπουν τις πόλεις μας σε γκέτο, να βιάζουν και να δολοφονούν μπροστά στα μάτια μας στο όνομα του Αλλά. Συγκεντρώστε τους σε κέντρα κράτησης και διώξτε τους πριν πεθάνει η Ευρώπη. There is a blue card. Do you want to take it? Okay, thank you. Thank you for taking the blue card, colleague. I'm just wondering because I'm hearing the phrase Germany a lot here. As a German, I want to ask you, don't you think that the times where we put people in camps in Europe should be over? You laughing at that is a shame, indeed. Πραγματικά ντροπή σας να συγχαίρετε κάτι τέτοιο. Είναι πραγματικά ντροπή σας. Αυτό το ψευδοδίλημμα το οποίο θέτετε εσείς είναι πραγματικά ντροπή και μόνο που το αναφέρετε. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Αλλά όποιος παραβιάζει, κύριε, την πόρτα του σπιτιού σας μπαίνει στη φυλακή. Το ότι κάνετε αυτή την ταύτιση και το ότι εσείς επιτρέψατε να μπαίνουν μέσα στις χώρες μας, να τις γετοποιούν και να τις βιάζουν, είναι δική σας ευθύνη. Όχι δική μας. Εμείς ποτέ δεν λέμε κάτι. Thank you very much, colleagues.